Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Σύμφωνα με την Ορθόδοξη παράδοση, έχουμε αναμένο στο εικονοστάσιο του σπιτιού μας ένα καντήλι ως θυσία σεβασμού και τιμής προς τον Θεό, την Παναγία και τους Αγίους. Η συνήθεια αυτή φωτίζει τις ψυχές μας, αλλά διατηρεί και το βαθύ χριστιανικό συμβολισμό της. Τι συμβολίζει λοιπόν το καντήλι και γιατί πρέπει να είναι πάντα αναμένο? Και ποια είναι η ευχή που πρέπει να συνοδεύει το άναμά του? Ο Άγιος Σημεών Θεσσαλονίκης γράφει ότι το λάδι που καίει στα καντήλια μας τον του Θεού υπεμφαίνει έλεον. Το έλεος του Θεού που φανερώθηκε όταν η περιστερά του Νοέ επέστρεψε στην Κιβωτό για να σημάνει την πάυση του κατακλυσμού, έχοντας το ράμφος στον κλάδο ελαίας. Ή όταν ο Ιησούς, καθώς προσευχόταν εκτενώς, πότιζε με τους θρόμους του ιδρώτος του την ελιά, κάτω από τα κλαδιά της οποίας γονάτισε τη μαρτυρική εκείνη νύχτα στο όρος των ελαιών. Το λάδι λοιπόν συμβολίζει το άπειρο έλεος του Θεού, αλλά και τα καντήλια συμβολίζουν την Εκκλησία που είναι μεταδοτική, θείου ελέους και φωτιστική. Και όπως ο Κύριος προσευχήθηκε στον κήπο των ελαιών, έτσι και ο ναός με τα καντήλια, αλλά και το εικονοστάσι μας, μετατρέπεται σε νέο κήπο και ελαίους λαδιού και ελαίους θεϊκού. Γιατί πρέπει να κρατάμε το καντήλι μας αναμένο μπροστά στις Άγιες εικόνες? Πρώτον, γιατί η πίστη μας είναι φως. Εγώ είμαι το φως του κόσμου, είπε ο Κύριος. Το φως της κανδύλας λοιπόν μας θυμίζει το φως με το οποίο ο Χριστός καταβγάζει τις ψυχές μας. Δεύτερον, για να μας θυμίζει ότι η ζωή μας πρέπει να είναι φωτεινή σαν των Αγίων. Εμείς οι χριστιανοί είμαστε τέκνα φωτός κατά τον Απόστολο Παύλο. Τρίτον, για να ελέγχει τα σκοτεινά μας έργα, τις κακές μας ενθυμίσεις και επιθυμίες, για να λάμψει το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσεν ημών τα καλά έργα και δοξάσουσι τον Πατέρα ημών τον εν της ουρανής. Τέταρτον, είναι μια μικρή δική μας θυσία, σημείο και δείγμα της ευγνωμοσύνης και της αγάπης που οφείλουμε στον Θεό για τη μεγάλη θυσία που έκανε για μας. Με αυτή την προσφορά και με την προσευχή μας τον ευχαριστούμε για τη ζωή, για τη σωτηρία και για όλα όσα μας χαρίζει η άπειρη αγάπη Του. Πέμπτον, για να είναι φόβητρο στις δυνάμεις του σκότους που μας επιτίθενται με ιδιαίτερη πονηρία πριν και κατά την ώρα της προσευχής και θέλουν να απομακρύνουν τη σκέψη μας από το Θεό. Οι δαίμονες αγαπούν το σκοτάδι και τρέμουν το φως και του Χριστού αλλά και εκείνων που αγαπούν τον Χριστό. Έκτον, για να μας παρακινήσει αυτοθυσία. Όπως δηλαδή με το λάδι καίγεται στο καντήλι το φυτίλι, έτσι και το δικό μας θέλημα να καίγεται με τη φλόγα της αγάπης για τον Χριστό και να υποτάσσεται πάντοτε στο θέλημα του Θεού. Και έβδομον, για να μάθουμε ότι όπως δεν ανάβει το καντήλι χωρίς τα δικά μας χέρια, έτσι και το εσωτερικό καντήλι της καρδιάς μας δεν ανάβει χωρίς τα χέρια του Θεού. Η προσευχή κατά το άναμα του καντηλιού. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσεν ημών τα καλά έργα και δοξάσωσιν τον Πατέραν ημών τον εν της ουρανής.